Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Όπως γνωρίζετε, το Σωματείο 7 διοργάνωσε αυτή την εκδήλωση εν ώψη της Παγκόσμιας ημέρας κατά του καρκίνου του μαστού. Προηγήθηκαν κάποιες ομιλίες από δύο εκλεκτές κυρίες, την Αλεξάνδρα τη Σταυροπούλη, μοριακή βιολόγο από το Κέντρο Δημόκριτος, και η πολύ γνωστή πλαστικός χειρουργός, η Χριστίνα Χριστοφορίδου, που μας έδωσε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ομιλία για την αποκατάσταση αμέσως μετά τη μαστεκτομή. Τώρα, εδώ θα ακολουθήσει το δεύτερο μέρος της εκδήλωσης, η οποία είναι κυρίως καλλιτεχνική. Θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε από τη Σχολή Μόδας Πανσί δημιουργίες μαθητών που κατασκεύασαν κάποιες δικές τους ιδέες σε ό,τι έχει να κάνει με τη γυναίκα σαν σύμβολο γύρω από τη θηλυκότητα, τη σεξουαλικότητα και τη γονιμότητα. Στη συνέχεια θα έχουμε τη δυνατότητα να ακούσουμε τη μαρτυρία γυναίκας από το άλμα ζωής, συγκεκριμένα της κυρίας Ροδούλας Τσαλουχίδου, από την εμπειρία της που είχε με τον καρκίνο του μαστού και την νίκη της σε σχέση με αυτό. Και θα ακολουθήσει ένας αυτοσχεδιασμός από την ομάδα θεάτρου Playback, όπου εκεί θα μπορέσουμε λίγο να δούμε διαφορετικά τα όλα όσα συνέβησαν σήμερα εδώ. Πριν ξεκινήσει όμως η εκδήλωση, θα ήθελα να καλέσω τον κύριο, μάλλον τον εκλεκτό και αυτόν σχεδιαστή μόδας Σπυρίδων, ο που εκπροσωπεί την Πανσί, να μας πει 5 λόγια για το τι κάνουμε σήμερα εδώ. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, ο Όμιλος της Πανσί σας καλωσορίζει σε αυτή τη ζεστή εκδήλωση και είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε ως σχολή με τις εμπνεύσεις των νέων σχεδιαστών μας, με θέμα τη γυναίκα ως σύμβολο. Ευχαριστούμε την κυρία Δέσποινα Δρυβάκου, την πρόεδρο του Συλλόγου 7, για τη διοργάνωση αυτής της βραδιάς και ευχαριστούμε επίσης για τη ζεστή φιλοξενία του το Art Café Terra Antica. Όλη η δημιουργική ομάδα της Πανσί αγκάλιασε αυτή τη διοργάνωση και δούλεψε σκληρά για ένα άρτιο αποτέλεσμα. Απευθύνω επίσης τους πιο θερμούς χαιρετισμούς από τους ιδρυτές της σχολής μας, τον κύριο Θόδωρο Παναγόπουλο και την κυρία Παναγοπούλου, που δυστυχώς για ανηλυμένες υποχρεώσεις τους δεν μπόρεσαν να βρίσκονται σήμερα κοντά μας. Τέλος, καθ' όλη τη διάρκεια του σόου, η κυρία Δέσποινα Δρυβάκου, με το λόγο της, θα προσπαθήσει να σας φέρει κοντά στην έμπνευση των νέων σχεδιαστών της Πανσί που δημιουργήσαν μοντέλα για αυτό το σκοπό. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι να ευχαριστηθείτε τη σημερινή βραδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αν είναι έτοιμη μέσα η ομάδα, να ξεκινήσουμε. Γυναίκες, απίστευτα δυνατές, σε ένα κύκλο ζωής με καθήκοντα ασήκοντα. Με αφορμή την ημέρα αυτή και τις τόσες θαυμάσιες ιδιαιτερότητες μιας γυναίκας, θελήσαμε, προσπαθήσαμε, καταφέραμε να δημιουργήσουμε κατασκευές ενδυμάτων που στόχο έχουν να αναδείξουν την αισιόδοξη, ανατρεπτική, όμορφη και δημιουργική πλευρά της ζωής. Κατασκευές εμπνευσμένες από τους πίνακες μεγάλων ζωγράφων που έχουν αποτυπώσει με τον δικό τους τρόπο ο καθένας τη γυναικεία φύση. Ήμουν ελεύθερη. Μία σφαίρα και πάνω μία γυναίκα. Κάτι που στριφογυρίζει ασταμάτητα σε ένα ακραίο συλλογικά διαφορετικό χαρακτήρα. Μία κραυγή που με τον αγώνα διαταράσσει και αλληλεπιδρά σε στερεότυπα και ισορροπίες. Είμαι ελεύθερη. Παίζω με χρώματα, ακούω τα χρώματα και ας τα έχω για πάντα. Δεν υπάρχουν στη σφαίρα αυτή οι περιορισμοί. Θα είμαι για πάντα ελεύθερη. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα ρούχο εμπνευσμένο από ένα πίνακα του Πικάσο. Στο σύνολό του συνδυάζω λευκές ανθρώπινες σχέσεις και συναισθήματα. Παίζοντας με τα χρώματα, σας δείχνω το κατάστατο μιας σχέσης. Με τη γεωμετρία και ένα βαρύ κόσμημα, δίνω βάση στην πίεση του γυναικείου θώρακα και με πινελιές χρυσού
σας επιδεικνύω την κυριαρχία. Η πρωτόγονη, White Ομορφιά, δαμάζεται υπέροχα από τον αισθησιακό ρομαντισμό. Το αποτέλεσμα άκρος θηλυκό. Μέσα από αυτή την εικόνα η γυναίκα παρουσιάζεται ως δύναμη. Η στάση του σώματος υποδηλώνει κυριαρχία και δυναμισμό και αποπνέει σιγουριά και κύρος. Είναι άκαμπτη και σταθερή και παράλληλα εκπέμπει και ένα αυθεντικό ερωτισμό όπου αυτή έχει τον απόλυτο έλεγχο. Το φίδι βρίσκεται στην κορυφή της εμφάνισης τυλιγμένο στα μαλλιά και δηλώνει τη δυναμική του με την κίνηση που δημιουργεί. Το στήθος προβάλλεται ως σύμβολο γονιμότητας. Η συμμετρία που έχει το ρούχο αποτελεί κομμάτι της δύναμης που εκπέμπει η γυναίκα και τα επίπεδα που το αποτελούν υποδηλώνουν την επέκταση και επικράτηση αυτής. Τα χρώματα είναι παρμένα από την εποχή στην οποία λατρεύτηκε η θεά, την περίοδο της άνθησης της Κνωσού. Κοίταξέ με, παρατήρησε με. Είμαι έργο τέχνης. Γεωμετρία και ακαμψία περιγράφουν την εμφάνισή μου. Φαντάσου να με φοράς. Αίσθηση πολυτέλειας και αισιοδοξίας. Συνέχισε να με κοιτάς. Πιο αργά. Πιο βαθιά. Το ξέρουμε κι οι δυο. Όμορφα πράγματα συμβαίνουν κάθε μέρα. Έτσι πρέπει να είναι.
Και στο σημείο αυτό θα πρέπει να ευχαριστήσουμε πρώτα τους σχεδιαστές όλων αυτών των υπέροχων κατασκευών. Αρχικά την Εβίτα Μουμούρη, την Αναστασία Σαρίδου, τη Δώρα Μπάμη, την Αργυρό Βαρβέλη και την Καλλιόπη την Πανίδη. Θα παραλείψουμε βέβαια να ευχαριστήσουμε τους εκπαιδευτές της σχολής Πανσίκ, ξεκινώντας από την κυρία Χρύσα Μιλωνά, την κυρία Αλεξάνδρα Κωνσταντινίδου, η μία επιμελήθηκε το styling, η κυρία η δεύτερη το μακιγιάζ. Τα χτενίσματα είναι επιμέλεια της κυρίας Χριστίνας Δημόκα και της Χριστίνας Σουλιλάρη με το χέρι εξελάς, την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φυσικά την κυρία Κατερίνα Χατζη Αναστασίου για τον υπέροχο συντονισμό και την καταπληκτική. Παρακαλώ. Τι θέλετε, κυρία μου? Λοιπόν, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους χορηγούς αυτής της εκδήλωσης που μας στήριξαν σε αυτή την προσπάθεια. Θα ξεκινήσουμε αρχικά από την κυρία Χριστίνα Σουλιλάρη, μια και συμμετείχε ενεργά σε όλο αυτό που είδαμε εδώ. Την κυρία Νατάσα Ζέρβα με τα υπέροχα καλλιτικά που μας προσέφερε για τα μεταφραστικά. Το Κιάννα Ελλάς. Το Laser Aesthetic Surgery. Το Body Analysis. Η Forever Retreat με τους συνεργάτες της Μαρίνας Παπαδοπούλου. Το Μόσχευμα. Και φυσικά την Πανσίκ για όλη αυτή την υπέροχη συμμετοχή. Δεν θα ήθελα να εξαιρέσω τους δύο χορηγούς που εξυπηρέτησαν τη μετακίνηση της κυρίας Σταυροπούλου, την Astra Airlines και το Day Rise Holidays. Και φυσικά το Καπνοτόπι Ινοτόπι με την παρουσία του εδώ, με τα υπέροχα κρασάκια που γευθήκατε στην είσοδό σας μετά το μουσείο. Λοιπόν, θα ήθελα σε αυτό το σημείο. Έχουμε και το Top Class με τα υπέροχα μοντέλα. Παρακαλώ και να πείτε την κυρία Μαρινοπούλου. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω την κυρία Ροδούλα να έρθει εδώ. Και μέχρι να έρθει θα ήθελα να κάνουμε την κλήρωση για κάποια δώρα που έχουν προσφέρει οι χορηγοί μας. Συγκεκριμένα, η γνωστή πλαστικός χειρουργός Χριστίνα Χριστοφορίδου προσφέρει σε 6 τυχερές κυρίες που συμμετέχουν στην απόψινή εκδήλωση από μία συνεδρία λέιζερ ανάπλασης προσώπου αξίας 250 ευρώ, το πρότυπο εργαστήριο διατροφής, διαιτολογίας και σωματικών μετρήσεων Body Analysis προσφέρει σε 5 κυρίες δωρεάν λιπομέτρηση και αξιολόγηση σωματικής κατάστασης. Και το Καπνοτόπι Ινοτόπι προσφέρει σε 2 τυχερούς από 2 μπουκάλια κρασί. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ απόψε και να μας ζωήσετε μαζί. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ελπίζω να περάσετε καλά. Δεν θα σας κουράσω, το υπόσχομαι. Πρέπει να σας πω ότι εγώ δεν ήμουν προετοιμασμένη για σήμερα.